πώς φτιάχνουμε ένα ψηφιδωτό. Καταρχάς θα χρειαστούμε ψηφίδες, κόλλα και αργότερα θα χρειαστούμε και στόκο για να βάλουμε στα ενδιάμεσα. Λοιπόν, στην αρχή τοποθετούμε τις ψηφίδες εκεί που θέλουμε να τις κολλήσουμε χωρίς να τις έχουμε κολλήσει, όπως εδώ. Κόλλα στο πίσω μέρος κάθε πλακακιού, την απλώνουμε, ναι. Απλώσαμε, το κολλάμε στη θέση από όπου το πήραμε προσεκτικά για να πάει ωραία στη θέση του. Το κάνουμε αυτό για όλα. Με το κόλλημα, αν το έχουμε κάνει αρκετά γρήγορα, δεν θα έχει κολλήσει ακόμα η κόλλα, οπότε μπορούμε να κάνουμε μικρές αλλαγές για να τα κάνουμε εντελώς ίσια ή τέλος πάντων εντελώς όπως θέλουμε. Στο κόπο να έχουμε μορφή σκόνης, θα αναμειγνύουμε με νερό, γίνεται κάπως έτσι. Παίρνουμε το χέρι, το απλώνουμε σε όλα τα κενά όπως έχω κάνει εδώ. Αν υπάρξουν τίποτα τρυπούλες, τις μπαλώνουμε. Και μετά θα γεμίσουμε όλα τα κενά και θα λείψουμε έτσι. Καθαρίζουμε λίγο με ένα υγρό σφουγγάρι μέχρι να εμφανιστούν πάλι οι πετρούλες. Στεγνώσεις, σκουπίζουμε με ένα στεγνό πανί. Μετά από μία μέρα το πλένουμε. Να καθαρίσουμε καλά τα πλακάκια. Ταντάμ!